Λοιπόν, στο τελευταίο μέρος της εκπομπής. Και πριν πάμε στους καλεσμένους, να πω όσον αφορά τις προσκλήσεις που δίνουμε για την σημερινή βραδινή παράσταση σήμερα. Ευχαριστώ τους συναδέλφους που με ενημερώσανε. Βραδινή μόνο έχουν στις 9 και 4 στο Δημοτικό 2 της Λάρισσας. Μην παίρνετε άλλα τηλέφωνα, έκλειξα τα πρώτα δευτερόλεπτα. 4 προσκλήσεις δώσαμε λοιπόν για την παράσταση. Χωρίζουμε, λέμε, τον Αλέξανδρο Ρίγα και Δημήτρη Αποστόλου. Αύριο όμως το μεσημέρι, στο μαγαζίνο, μας ενημερώνουν ότι θα έχουμε στη διάθεσή μας για τις αυριανές παραστάσεις, γιατί έχει 2 αύριο, και απογευματινή και βραδινή, κάποιες προσκλήσεις. Αύριο το μεσημέρι τα περισσότερα, να δούμε τι ακριβώς θα γίνει για κάποιους από εσάς. Λοιπόν, στις Λαρίσσες στο ποτάμι που το λένε ποινιό, νέα σειρά που ξεκινά. Δημήτρης Θεοδωράκης είναι εδώ με τον Γιώργο Τζονταφούλη. Καλώς ήρθατε και οι δύο. Καλώς σας βρήκαμε. Δημήτρη, ναι. Συγγνώμη, και αστροπελέκια και στις Λαρίσσες στο ποτάμι. Ναι, και τα δύο μαζί. Έτσι μας προέκυψαν. Αυτό πώς το έκανες τώρα, πώς το πρόλαβες? Αυτό πώς το έκανα, να σου πω κάτι. Εγώ κάθε χρόνο, εδώ και 2 χρόνια, λέω ότι θα σταματήσω τη σειρά τα αστροπελέκια. Ναι. Για να κάνω κάτι άλλο. Ναι. Εδώ τα παιδιά όμως, οι συνεργάτες μου δεν με αφήνουν να το σταματήσω και μου λένε όχι, θα το συνεχίσουμε, όχι θα το συνεχίσουμε, και το συνεχίζουμε. Ναι. Όμως ήθελα να πειραματιστώ και σε κάτι άλλο. Και εφόσον εδώ ο συνεργάτης μου, ο Γιώργος Νταφούλης, γράφει σενάρια, γιατί να μην το εκμεταλλευτούμε γι' αυτό. Οπότε ερχόμαστε στο Γιώργο. Μπράβο. Ερχόμαστε στο Γιώργο, μάλιστα. Τι θα δούμε στις Λαρίσσες στο ποτάμι, τι είναι? Τι θα δούμε? Ναι. Θα δούμε Εμείς βλέπουμε το τρέλερ βέβαια τις τελευταίες ημέρες, αλλά πες μας λίγα περισσότερα πράγματα. Τι ακριβώς είναι? Θα δούμε τη ζωή του μέσου Έλληνα. Ναι. Να μαλώνει με τη γυναίκα του, να χρωστάει, να φεύγει από το σπίτι του, να γίνεται κλέφτης για να επιβιώσει. Καταρχάς, είναι αυτοτελή επεισόδια. Αυτοτελή επεισόδια, λοιπόν, ναι. που αφορούν την καθημερινότητα, του μέσου Έλληνα πολίτη. Του μέσου Έλληνα. Μάλιστα. Οπότε θα το δούμε στο σπίτι, θα το δούμε με την οικογένεια, θα το δούμε στη δουλειά, θα το δούμε στον δρόμο, θα το δούμε στην αγορά, κάπως έτσι. Το έχεις στο μυαλό σου? Παντού. Ναι, κάπως έτσι, ναι. Καλό ακούγεται αυτό. Καλό, καλό. Και γράφει και ωραία. Δηλαδή, δεν είναι τα επεισόδια αυτά που θα ξεκαρδιστείς τα γέλια, αλλά τα βλέπεις ευχάριστα, είναι ωραία. Φαντάζομαι το ζητούμενο δεν είναι μόνο αυτό. Και νομίζω είναι πολύ δύσκολο στη σημερινή εποχή να καταφέρεις να κάνεις τον κόσμο να ξεκαρδιστεί. Όχι, δεν μπορείς να τον κάνεις να ξεκαρδιστεί έτσι. Καλό είναι και να προβληματίζεσαι, καλό είναι, δεν είναι κακό. Θα περάσεις όμως καλά. Ναι. Εγώ αυτό ήταν το ζητούμενο το δικό μου, όταν τέλος πάντων ξεκίνησα να γράφω. Ότι ήθελα να γράψω για να περάσουμε τόσο εμείς καλά, όσο και ο κόσμος καλά. Εμείς περάσαμε πάρα πολύ καλά. Είμαι σίγουρη. Περάσαμε πάρα πολύ καλά. Τώρα για τον κόσμο, εντάξει, θα δούμε τι θα γίνει. Θα δείτε τα σχόλια. Θα δούμε, ναι. Σήμερα είναι η πρεμιέρα. Αύριο είναι. Ήταν να γίνει αύριο η συνέντευξη, αλλά λόγω του ότι είχαμε. Ναι, και το αλλάξαμε λίγο. Αύριο το απόγευμα. Αύριο 7 η ώρα το απόγευμα. Είναι η έναρξη η πρεμιέρα. Και επανάληψη θα είναι όπως ήταν και τα στροπελάκια, την Κυριακή στις 5 ώρα. Κάθε Κυριακή 5 ώρα. Ωραία. Κάθε Τρίτη στις 7 και κάθε Κυριακή στις 5 το απόγευμα η επανάληψη. Εν τω μεταξύ, λόγοι υγείας δική μου, με έκαναν φέτος να μην μπορέσω να κάνω πολλά επεισόδια. Λοιπόν, αλλά εντάξει, το ξεπερνάω σιγά σιγά κτλ. Και ό,τι μπορώ κάνω. Δηλαδή, μέχρι στιγμής δυστυχώς έχω δώσει μόνο 7 επεισόδια, αστροπελέκια, και συνεχίζω να κάνω γυρίσματα, και έδωσα και 5 επεισόδια στις Λαρίσσες στο ποτάμι. Τώρα, αυτά, εφόσον έχουμε την ίδια μέρα και ώρα, μπορούμε να τα παίζουμε και να αλλάξει. Και επαναλήψεις και αυτά. Και στη συνέχεια, ας πούμε, κάνω εγώ γυρίσματα. Στην πορεία θα φέρω και άλλα επεισόδια. Γιώργο, εσύ το έχεις με το γράψιμο ή σου βγήκε κάποια στιγμή? Το είχα. Το είχες? Το είχα, ναι. Και μετά τη συνεργασία με τα στροπελέκια, σκέφτηκα, δεν κάθομαι, λέω, να γράψω. Και έτσι ξεκίνησε σιγά σιγά. Πώς σου βγαίνει αυτό τώρα, βρε παιδί μου? Κάτσε, πες τώρα. Δηλαδή κάθεσαι εκεί που είσαι στον καναπέ στο σπίτι και σου βγαίνει ένα επεισόδιο. Πώς γράφεις? Ναι. Μπορώ να το κάνω και αυτό, ναι. Εκεί που κάθομαι, δηλαδή, μπορεί να μου έρθει, μπορεί να μου έρθει η φλασιά και να πω, θα γράψω αυτό. Χωρίς να ξέρω το αποτέλεσμα. Γιατί εδώ ξεκινήσαμε διαφορετικά. Του είχα δώσει άλλα κείμενα στην αρχή. Ναι. Δεν ευδοκίμησαν για λόγους δικούς μου, βέβαια. Δεν τα είχα κανονίσει εγώ καλά. Ναι, δεν τα είχα κανονίσει εγώ καλά. Και μετά φτιάξαμε αυτά που φτιάξαμε τώρα.
Μάλιστα. Το έχεις ευκολάκι δηλαδή. Ναι, είναι ευκολάκι, ναι. Τρώει φλασιές ένα διαστήματα, όπως τρώω εγώ φλασιές και λέω δεν παραγγέλνω μερικά σουβλάκια. Έτσι κάνει και λέει δεν πάω να γράψω λίγο. Αυτό γιατί το λες φλασιά τώρα? Είναι σαν να λες συμβαίνει σπάνια, μία στο τόσο. Όχι, δεν είναι σπάνια. Συμβαίνει συχνά. Συχνότατα θα έλεγα. Μ' άρεσε η σύγκριση με τα σουβλάκια τώρα. Εντάξει, σ' αφήνω να πας στο Γιώργο. Εχθές, να κάνω μια παρένθεση, έκανα γυρίσματα στη Νέα Σμύρνη, στο Νόστο, στην καφετέρια που μας φιλοξενεί και τους ευχαριστούμε. Έκανα γυρίσματα για τα στροπελέκια. Ποιον είχα λες στην παρέα εσύ λες? Έναν ο οποίος ήταν στην Ανίτα Πάνια παλιά, τον Βας Παρασκευάς. Παναία μου, Ναι. Και έκανα μαζί του και με αυτόν γυρίσματα. Θα τα δείτε εδώ στο κανάλι. Τον τσάκωσες λοιπόν εκεί αφού τον βρήκες και δεν τον τσάκωσα ακριβώς. Τσάκος ο Δημήτρης. Ένας από την παρέα μας, ο Τάσος ο Γεωργούλας, που παίζει στα στροπελέκια, είναι γνωστός του. Και τον είχε φάει. Γιατί λέει: πάρε με ρε στα στροπελέκια αυτά. Του λέει: κοίταξε να δεις, σε πάω. Του λέει: αλλά να ξέρεις, γιατί ο Παρασκευάς πήγαινε και εντάξει, έπαιρνε ο άνθρωπος κάποια λεφτά. Λέει: κοίταξε, μην περιμένεις λέει από εμάς, εμείς δεν παίρνουμε από κανένα λεφτά. Πάμε έτσι. Έτσι λέει θα έρθω. Και ήρθε ο άνθρωπος. Και κάναμε ένα γύρισμα, όλο τρέλα. Το καλύτερο γύρισμα μπορώ να σου πω, στα 6 χρόνια. Με μια χαρά περνάτε εσείς, θες να αλλάξουμε? Γέλιο. Να έρθω εγώ στα στροπελάκια να έρθω στην Μέχρι το μεσημέρι γελούσαμε όλοι. Όλη η ομάδα. Όλοι, ναι. Ήταν από τα καλύτερα γυρίσματα που γίνανε. Μπράβο ρε παιδιά, χαίρομαι που περνάτε καλά. Ήταν από τα καλύτερα, ναι. Αυτό μας κρατάει στην όλη ιστορία. Τουλάχιστον δεν αμοιβόμαστε, να περνάμε και καλά. Μην περνάμε και χάλια. Λοιπόν, κλείνουμε. Αύριο, να υπενθυμίσω, 7 η ώρα. 7 η ώρα. Και επανάληψη την Κυριακή. Στη Μεσσαλία τηλεόραση, επανάληψη την Κυριακή στις 5, στις Λαρίσσες στο ποτάμι. Να πούμε και τα ονόματα λίγο από τα παιδιά. Να τα πούμε, βέβαια, ναι. Ο Χρόνης ο Σπετσιώτης, η Κατερίνα Χατζημαρκάκη, ο Λευτέρης ο Καραγιώργος, ο Βασίλης ο Πιπέρης, η Δήμητρη Νταφούλη, Ξένια Τσιγάρο και ο Αντώνης Αντωνίου. Θα είναι και ο φίλος μου ο Βασίλης. Ναι. Α, μάλιστα. Ωραία. Και δεν παίζουν μόνο αυτοί. Στη συνέχεια θα παίξουν και άλλοι. Απλά αυτοί παίξαν μέχρι αυτά τα επεισόδια που θα δείτε τώρα. Και θα έχετε και guest. Guest εμφανίσεις δεν θα έχεις? Ναι, θα έχω. Βέβαια θα έχω. Να ευχαριστήσουμε επίσης την κυρία Γιάννα Νταφούλη που μας φιλοξένησε άπειρες φορές στο σπίτι της, όπως και την Ξένια την Τσιγάρα και τον Αντώνη τον Αντωνίου που και αυτοί επίσης μας φιλοξένησαν, που τους κάναμε άνω κάτω. Ναι, είμαι σίγουρη. Επειδή δεν έχουμε χορηγία σε μαγαζιά και δεν πάμε να μας φιλοξενήσουν, μας φιλοξενούν σπίτια, δικά μας σπίτια. Πολύ ωραία. Και πάμε και κάνουμε και τα γυρίσματα. Γι' αυτό είναι να το πω εγώ ότι αυτό γίνεται και τα στροπελάκια που βλέπετε και αυτό που θα δείτε τώρα γίνεται το μεράκι των παιδιών. Δεν πληρώνονται, δεν υπάρχει κάποιο μισθό, δεν υπάρχει κάποια ανταπόδοση για αυτό που κάνουν. Το κάνουν γιατί το θέλουν, γιατί του αρέσει, του γουστάρουν. Έτσι. Περνάνε καλά και βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα που βγαίνει με τα λίγα μέσα που έχουν στη διάθεσή του. Να το πούμε και αυτό. Δεν μιλάμε για κανένα υπερσυνεργείο που τα έχει όλα στη διάθεσή του για να κάνει το γύρισμα. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Γεροί δυνατοί να είστε. Όρεξη να έχετε, διάθεση. Να κάνετε τα γυρίσματά σας, να τα βλέπουμε κι εμείς, να γελάμε, να περνάμε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμπνεύσεις να έχεις.